Βρισκόμαστε στο σπίτι της Μάγδας της Τσαραμπουλίδου. Κατάγεται από τη Σαντά του Πόντου και είναι από τις Αντέες που συμμετείχαν στην εξορία. Και αντάρτησα πά. Ήταν και αντάρτησα. Εκείνος και έλεγα, ήρθαν υπέραν μας τα παιδιά και πήγαμε στη Θοδωρά τον Τηλέγγι για το 10.000 λαός και εμείς έμες 20 νόματα. 20 νόματα αγούρ ή γαρί? Αγούρ και γυναίκα. Ναι. Και αρκεί χάσαμε τα παιδιά, έσπαξαν τα παιδιά, ο ξάδελφο μου Γιάννης έσπαξε και τα σεμάκια, θα σπάσει και ο Γιάννης ο Ευκλής, ο κύριος. Όχι, ο Γιάννης Ξαγκύρτολης. Ναι, που έδωνε στη δράμα. Ναι, και έκοφτα να παρακαούτα τα φλέβας και αμέσως πεθάνανε. Είπα ούτε σύρο ούτε τίποτα, αν θα σκοτώνετε τα παιδιά μου σκοτώστε με σιφτιά. Εκείνοι πάνε δεν κοιτάξαμε τα παιδιά με κάτσανα και και τέρνα τα θείο μου ο Χαράλαμπο. Και εμείς εσύρναμε. Το έσυρε το φέκι. Το φέκι. Εκεί στα 12.000 αντίκριοι εμείς πώς τα ένιψαμε. Εσύ που εσύρνες του φέκια με τους αντάρτας, με τον Ευκλήδη με τον Ευκλήδη. Έσυραμε και εκεί είπανε δεν γίνεται από την θα μπορούμε να νικούμε. Γύρισαν ο πεις. Και εμείς πας ήρθαμε λίγο κι άλλο εκεί και έρθανε εκεί στενά είδαν τα παιδιά σπαγμένα, είπαν ότι είναι παίζεψαν να συμψήνε τον υφέκανε μας και πήγα στο χωρίο και εμείς ήρθαμε στο κρένι τέρναμε από άρση. Επ' εκεί και στερά ήρθαμε στο χωρίο, έναν τζορτάν και πίνα πολλά, τα τζορτάν εσύ εξές. Εβάλαμε το έναν το στόμα και έγλυφτε ένα το ίνος και βγάλαμε και βάλαμε ένα άλλο στο στόμα και μετά το έστεκαμε με έναν τζορτάν. Και σύρναμε τα καμίσια στα κλαδία και τσίμιζαμε και ποτίζαμε εκείνα τα μόρα. Ας βρέσει. Και Θεός έβρεσε. Και πήγανε επίσης και έρθαμε στο χωρίο. Σέβαμε στο χωρίο. Πήγανε επίσης οι Τούρκοι. Εκείνο ο στρατός το ήρθε να πάνε μου. Αλλά μία πήγανε επίσης οι Τούρκοι. Έρθαμε στο χωρίο, εξήγαν εκείνη τα ποτάμι. Εκεί θα χάνε μας εκείνο το βράδυ. Εμείς κάτι πήγαμε, στείλαμε στο Βαλίνο αυκά άρθρο από 2 παιδιά και πήγαν είναι άρα τόσο σε τον κοντίτσικος και είναι μεγάλος σας λέω. Έρθαν εκείνοι εν το κάνω πίσω στο λάγο. Τούρκεσαν? Όχι, είναι ο Βαλής έστειλαν στο Τούρκο, είναι έστειλαν. Τζανταρμάδες έσανε? Είναι. Άλλο μία νονε πήγαινε πίσω ο λαός, έπεσαμε κάνανε τέτοια με τον μπουρνόνι, φόρησαν σαν το χωρίο, θα χάνει μας. Επέρανε το θείο και πήγασε κυλάει τώρα κάνει ξέρεις. Πήγανε και απάνω, λέγανε το για θα σκοτώνουμε για θα βρεις τα παιδιά. Τον Κίρτολιν τον γέρο. Παράλαμπο, είναι τευκλήδη τον πατέρα. Εκείνος και πού θα βρήκε τα παιδιά της, και την λίτσα συγκυλία. Άμα όχι να πήγαινα τόσο βάθη. Πέραμα τον κέρθαμε στο χωρίο, εμείς μυρολόγαναμε εκείνον. Και εκείνος όταν υπέρναν πίσω οι Τουρκαντά στο σπίτι, έλεγαν δεν και έχω καλά μου φοβάσαι. Άμα αν δεν έχουν τα μυρολόγεστε. Έκλεγαμε έτσι, στάθαμε 3 ημέρας κι άλλο. 3 ημέρας στάθαμε εκεί και στενά αρέσαινα στην τραπεζόντα βοήθεια, ελάφρυναν μας. Εσύ ήταν ο πίσω. Το βοήθεια έκανα. Έρθανε οι σενταρμάτες. Αντί οι άλλες ήταν τσέτεδες. Τσέτεδες. Άλλο μία και ξέρετε εισαγγέλα, Τσαρκόσκιν, άρα οίκασα τη φέγγια του. Νεαρίτζαν είχε έναν τη φέγγια πριν να το κέτρεξε. Άλλο μία έρθανε, πήγανε πίσω εκείνη. Στάθαμε να 2 ημέρας, σάρεψαν μας, θα βάλει μας στο χωρίο. Θα βάλει μας στο χωρίο. Θα στείλει σας εξορία. Θα στείλει μας εξορία. Πού θα έστειλανε σας εξορία? Σε Ορζήρι. Σε Ορζήρι.
Αλλά μίανον έρθανε εξήγην ο κόσμος, εμείς τα κορίτσια κρύψαμε στα ταράδας και εμείς οι γριάδες αρέστηκαμε. Ταράδε, Στα ταράδας κρυφτέρας είχαμε και ταράδας έλεγαμε, τα είχαμε τα χτισμένα επί τούτου. Απέσω σπίτι. Τη γαϊσίνα στην Άζινη ξέρεις. Τη γαϊσίνα στην Άζινη και εκείνη ήτρε και κάνει πως και ξέρεις. Άρα εκείνες στο σπίτι είχαμε 25 σαντούχα γομάτα πρίχας. Και τη γλυσία στα ιερά και όλα έσανε και απάνω. Και ο λαγός έσαι να πέσει και εγώ έμψα πάντο μέρος. Έκρυφ τα πράγματα κι άλλα μια ήταν οι Τουρκάνοι και πρόφτασαν να κάτι λένε. Αν κάτι πήγανε ξέβανε πήγε στο σπίτι να πέσει κατήβαμε. Ναι. Κάτι πήγαμε κατήβαμε πήγε αυκά, έρθανε, λάλεσαν μας ασυγά η Σίνα στο σπίτι εκείνο πασίτρα είχαμε είπαμε και ξέρεις. Ελάλεσαν μας επί εκεί. Κουμουλίασαν και λάλεσαν οι μαζικοί που είναι γκριμέ. Εμείς θα πάμε στο φάντο το άλλον το χωριό εκείνο θα παφέρνει μας εκεί. Που είσαι ζωγαλάλεσαι, που κοίσαν τα άλλα φύγαν, τα άλλα εκεί φύγανε, άρρωσαν τη ώρα με λάλεσαν. Πήγαμε σε πιστοφάντων, αλλά μίαν έκανε μας πιστοφάντων απάσο χωρίων, στα πάντο μέρος. Είπανε μας καθέτια, τους. Κάτσαμε, πήγανε μας παρχανάς, οικογένειας, είναι. Καθένας με την οικογένεια να τα στέκω. Πόσοι νομάτες τζανταρμάδες ήσαν? Ότι εμείς σήμερα είχαμε 300 και ξέρω πως νομάτες. Όλοι. Αλλά μιαν έκανε μας και κάτι, χόρτσανε μας, τα τερούνι, χιτσίμι χάσει και τόλαν, και εγώ είμαι και τόλαν. Εσύ με τον Ευκλήδη το είσαι? Αδελφή μου παιδί. Αδελφή μου παιδιά με τον Ευκλήδη. Αλλά μια τώρα τότε όλοι φεκάνε με κεφιάν και μεν φεκάνε με τα χατάλοπα μάνα σε έναν τόπο για κάτι με και καθατέρα. Πόσα χάταλα είχες? Δι. Και πήγα μακέτζα και τα ψάτα. Αλλά μια έκανε μας και κάτι, αλλά πίνανε ρωτούν και έρχονταν και ο Βατίξας η πιστοφάντων δεν και λέει τη μάνα συστόνιμα. Τη μάνα συστόνιμα έλεγε και δεν και φοβάτωνε να έλεγε και το λάντο να μιλήσει. Τη μάνα συστόνιμα. Αλλά μια να δεν έξα το σούφρεσα και κάτι. Ο πεθερό με φέκε και πήγε χώρα κάτι. Ο πεθερό με φιβήθη. Εγώ κατόλικη εκεί μου σαν δακάκια, άπατεψα το μάτι μου. Αλλά μια έρθανε, τέρισαν, έρθασε με και είπε ο πάπος πώς ακούει, είπα Θόδωρε, άλλο και δεν κάτι κυρούντονιμα. Θόδωρε, η μάνας πώς ακούει Ελένια, εκείνος πώς ακούει, άρα λέει δέκα τα στοιχεία. Αλλά μια πήκανε, φέκανε μας είπε και κάκανε μας είπε στο φαντό να πέσει. Έκανε μας έναν σπίτι, πες, θα μένουμε εκεί και... Η χωροφυλακή θα μένει στα σχολεία και σε ένα και σε άλλο πιστοφάντων. Τη Χανάντων σχεδόν εξέγανε και εκείνους την αν είχαμε κρεμμένες. Παρακάλεσαμε τα αξιωματικούς και έκανε μας διτρινομάτς και πήγαμε ξέγαμε και πέρα μας και είχαμε εκεί. Τα τελευταία 10 μας τα σέρια τα πίναμε, άρα πήγαμε πέρα μας και έρθαμε. Πέρα μας και έρθαμε, αλλά μία νον έρθανε, την επίκανε. Κίμεσκα ρε βράδυ, να θεώσει κίμεσκα κι άλλο μίαν είναι στη πιστοφάτα. Ναι, στο γαϊδέριες με θυγμέα, στο ερτεκούρι συμπόρτα, με τε καντριέντα νομάς. Θα παίρνει είναι σκεφτέρ. Έναν καέναν τα ξύλαβε εσύ εξεντελέμα τα καέναν, πώς εχάλασαμε στην πόρτα το έστεκαμε και βάρκιζαμε, όλοι πήρτε τα λαμάτα, αλλά όλοι βάρκιζαμε. Εκεί εξήγανε εκείνα αξιωματικοί, ήρθαν και να έρθανε τέλεσαν εμείς, αλλά η Μαλαγιά έμεσα στα εβδόματα και στα είτε και άμα κάναμε και πόρτσα να παίρνει. Πήγανε, εξημέρωσαν ένα κεριέσαν μας και σκόταμε τον μπουρνό, ελάλεσαν μας. Τον μπουρνό ελάλεσαν μας, πήγαμε, θα παίρνε μας και πάνε στην Μισχάνα. Πήγαμε, τα πήγαμε σιγά ακόμα έλεγα τα και ξέρετε, να πήγαμε και κατάρρισαμε, πώς έλεγαμε εκείνον τον Ιτενον, τον Τούρκον.
τον, πώς έλεγα Ματώνη. Είναι εκείνος σάρεψε τα ιστικά με και η Ρουσία συγκέρθεν και πήγαινε πίσω, αλλά ιστικά με σαν σάρεψαν τα ιστικά με και θα διβάζνα μέσα τα σκοτώνει μας. Η σιωνάρα εκείνη αφορισμένα με το κότσον το ποδάρι μπορεί να θυμάσατε. Εκείνη έκλαιε και έλεγε να ηλίε με κορίτσια και φίλοι τον ένα και φίλοι τον άλλο. Πώς θα χάνουμε στις αδαπάγγες. Εμείς εσύραμε επί εκεί και εκείνοι εσύρανε επί εκεί και εμείς εσύραμε και εμείς δεν βάμε εμείς. Ο Κάλφας, ο Τούρκος, ο Τούρκος, ο Πράνος, ο περίφημος ο Κάλφας. Καλά, εσύ το εσύρνετε, εσύ το φέκες, οι σανταρμάδες. Οι σανταρμάδες έσυραν και εμείς πάλι. Έσυρε και ο Κάλφας. Έσυρε και ο Κάλφας. Κατίβασαν μας, πήγαμε στον Ζαχαρέα, πέραμε και απαγγεκά, άλλο δεν μετέβαινε σε τρέχομη. Πασχή μάλλον λέω με λιεμένα κοινούς είπε με ενωπής και εγώ φορτούμ 4 πατμανελεύρη, 2 παιδεία σοκολάθ και το, άρα είναι καθατρούς η στράταν όλοι αφορτούμ και απαγγεκά στον Ζαχαρέα, ζάγκου ζούγκου, άρα κατίω με αυτά. Κατήγαμε αυτά πήγαμε στον αληθινό, το έλεγα το τη κρόμη χώρη. Σε έκανε μας ένα σχολείο να πεις και εκείνη πήγα στο Σοκόρτη. Σε έκανε μας στο σχολείο, έρθει ο Κάλφας θα πάτη και εκεί τη κουβατσίτη αντιγάρη, έχανε σωμάτ και έναν κι άλλο πατσέτον είναι σπαλάτινη. Θα παίρνατε πει απες. Αλλά μία τη γαργασίνας η κερέκη, εκείνο δίπατον ήταν. Πέραμε τα σκαμία και τσότο, ταρα κρούομαι και ξέβα μέσα αυτά το βάτε ξέβαμε απάνω και κούζομαι. Αν τα νεκούξαμε τέρσαμε, έρθεν εκεί που πιάνει. Νύχτα έτωνε. Νύχτα. Έβγαινα πέσει πενισιονάρα ούτω είπες έτερον τον νόμο Κυριάτο και εσείς πώς φτάτε μας έτσι και ο παπάς πάμε το παπάμπα έχνε το είναι. Αλλά μίαν διέτενε να πέσω με το ταπάγιο το έμανε έχαψε ένα στο στόμα άλλο και πώς είναι η γάρι να λέει. Άρα σέβα να πέσαμε εμείς είχαμε να πέσαμε μπάρια είχε εκείνο σχολείο πατέτονι και σέβαμε και πες και κίδανας και πόρεσα να βρήκνας. Εξέβα να πάνε, τέρισαμε ξανεπρόφτασε ντόιτ. Το μπουρνό θα φέρνει μας. Από τόσο ήταν να πόζει το χωριό το λέγανε είναι εκείνη πουτσί. Ο Μιλδιάδης, πώς έλεγαν εκείνο το χωριό σίκρο. Όχι. Θα φέρνει μας εκεί στο χωριό, σαν άλλοι ήταν κρόμοι, ημέρα, ναι ημέρα. Αλλά μία μπέρχα να βρεσεί, πώς να λέω σαν το ψήνα τα βρεσεί. Εκείνη είχαν απίδια, εμείς πίνασαμε, ρούξαμε στα πίδια και στα ίδια και κατακλαδεύουμε το χωριό. 15.000 και ξέγανε μας από πίσω στο χωριό. 5.000 παγκάνωτε. Παγκάνωτε, ναι, εμείς τώρα 1.000 παγκάνωτε. Αλλά μία ξέραμε σαν πάντο μέρος, ο Θεός βρέσει, σαν πάντο μέρος, θα κλώσκουμε σαν πανικά σε κοιμισχάνα. Παρέσαι τώρα να σπάθα αυτά οι μωρόνοι και κά. Παρακαλεί, γρήγορα να πάνε μου. Φέγαμε την φύγαμε. Φέγαμε την θεία να τις και φύγαμε. Σαν τέτοια. Κατήγαμε αυτά, εκείνη κάτσε εννοείς καλώς ήταν. Κάτσε εννοείς και νέμουν την γάριν και ελευθερώθηκε και πέρα με την κέρδη. Με την εκείνη τη γελιά. Ο τσανταρμάς. Έπαιρνα την κέρδη. Και εμείς κατήγαμε αυτά, κατηγαίναμε αυτά το Ρωμίκο και εμείς και έξερα. Βαρκίζουμε πώς θα μένουμε και θα πες να ηλίτη μάνα μου να κομμάσει και μισχανά θέλουμε να στη Μιγιάλου να πάμε. Εκείνο τον Ρωμίκο και εμείς και ξέραμε, εκείνοι έτρεξαν, τάλειψαν τα μωρά μου, τάλειψαν εμάς, πέραν εμάς, πια στο σπίτια, εφάσισαν, πήγαν φαΐ από... Πώς έλεγαν το χωριό. Χάκαξαν θα ρόλε, είναι χάκαξαν. Χάκαξαν. Κατήγαμε και απείς, αλλά μία νονιμάριψαν, φάισανε μας, έστρωσαν και θέκανε μας, γάλτα πότσανε μας. Το μουρόνι σκόταμε, φάισανε μας, θα πάμε στην Κιμισχανά, πολλά μακράκια τώρα. Πήγαμε στην Κιμισχανά, όταν νησιάμε στην Κιμισχανά. Σίμωνο, πέρα τώρα αυτά τα δακάκια να μην δίνει, πανταλία το κέλα. Το καλάθι με πίνει, ζώτσα και αυτό, τι απίσαν το ζώτσα. Τόσο και βαρύ καλάθι. Άρα δεν βάσανε τον κόσμο να αποπέσει στην ούλιτσα στην Κιμισχανά.
Αλλά μίαν έφυγε αριτσιλιάτε, τη γυναίκα στερέστε και πάρτε κάτω κολλάστε και να μην διαβάζετε. Θα πέρα κάτω κολλάστε μου ζήσει και εγώ κοπιαν η χαρία με θα σας γνώρισε με. Αλλά μίαν πέραν το καλάθι μου και πόδιζε το και έρθε οδόντο κάτες. Φορτωμέτα και 2 μωρά. Και 2 μωρά. Αλλά μίαν πήγαινε αρίτσα, άρα τώρα είπε φορτώστε. Εξέκανε μας απάσει η μισχάνα στο χωρίο. Τον μπουρνόν είπανε αυτά του, θα λιμυρίζει 14-15 ημέρα, σε ρούξαμε στα χωριά και κουβαλούν τα σέρια του. Εμείς παπάμε, δίνουμε από 20 Τα σέρια του. Ασέρια, άμα το δίνουμε μετά, μύρι. Ασέρ κυρίω μετά φόρο, εκεί ασέρια λέγανε τα. Και αν είπαμε τα τουρκικά θα λέω. Ναι, καλά, όπως σε λέει. Άλλο μίαν πήγανε φορτώτα στα χωρία και άλλο μίαν κάτι ώρα βγάζει και μισχανάν και πιστοφάνταστε κράτεσαν εκείνοι αντακτάς και είχαν. Τα αντακτάς εμείς είχαμε, ξέρετε τώρα είχε μισχανάν. Κράτεσαν την πιστοφάντας, εκείνους είχαν και αυτά και που δεν κοιτάστην. Άλλο μίαν έρθα θα πάρει, λέγανε που να θα πάμε. Κάτι βάζανε μας αυκά. Είναι ένας τσανταρμάνος, εκείνος ο τσανταρμάνος που γουστάριψε εκείνη τη γυναίκα, τσάνου με έκλειε, φαίνεται μόνο φιλελευθέρωσε τον τσέξε, αυτός ο γεγνά έκλειε, τα δέκρε το έναν τ' άλλο και φτάνει. Μπορεί να μιλάμε τον κρυφός. Α, 20 κάτι ετών. Και εσάς ανεκλωστεί. Όχι. Και εσάς. Άλλο μίαν κατήβασαν εμάς και αυκά, έπαι και καλά λέσαν εμάς, θα πάμε σε αρτήριο. Εμείς κλείταρ καταγρυβώνουμε σαν λιθάρια, αυτά με παλαλά τα μωρά μου, τόσο αυτά με καλά και εμείς φορτωμέν, τα μωρά και πορπατούν, οι μωρά 2 χρόνων ετών τα γούρι μου και 5 το κορίτσι μου. Επ' εκεί που είσαι τώρα σε Κιμισχανά. Κάτι άμεσο στο Ταλταπάν. Στο Ταλταπάν, στο Ταλταπάν ως το Ρζερού. Ως το Ρζερού. Πόσο είναι ως το Ρζερού? Ως το Ρζερού με 15 ημέρας πορπάτης νύχτα και μέρα μου σώμας. Κατήβας μέσα σε Αρζηρούμα, τώρα ρωτούμε και σε στράτους απαγγές σου. Έφτασε στο Αρζηρούμ? Στο είτε στο Ταλταπάν. Εκεί μακελίζνε και είχαν στρατιώτας, Ρωμαίοι. Ρωμαίοι πάεσαμε και εκείνους στο στρατό μας. Όχι, χωρές το Ταλταπάν Ρωμαίεσαν. Ναι, το Ταλταπάν Ρωμαίεσαν. Άλλο έσαν και τον πάντα μα Ρωμαίοι πάτα. Αλλά μίαν κατήβασαν εμάς και αυκά, ρωτούμε εκείνους κρυφάς τώρα αυτά μέσα σε λέω, δεν ξέρω μην το θα παίρνει και που θα παίρνει σας και πάνε και ξέρουμε, τώρα φτάνει σας και ξέρω. Πήγαμε, ως τώρα τον υπορπάτησαμε και νερόν και βρήκαμε να κουτάνε τα χάτα, αλλά κράταν το itinerariat στο σέρι, τα πηγάδα σορσόκια και πόναμε να παίρναμε ντούνανε μας. Όσον σίτε παίρναν να πίναν και βρέχα τη μορίγεντα στο. Και αφήνανε σας να παίρνετε νερό να σας πήγαμε, έμναμε, σε έκανε μας ένα χανάπε, σε μέτρησαν και σε έκανε μας. Πώς το μάθες? Και ρολόι χωρίο, τη Σχανάντων και την Αιτιάντων και δεν ξέρω 200 σπίτια της. Άμα είπε την Πιστοφάντσε φέκανε. Την Πιστοφάντσε φέκανε αυτές. Αλλά μίαν έφεκαν την πιστοφάντσα, μα εμάς πέρα και πήγαν και από πίσω έκαν και την πιστοφάντσα. Κατάλαβες. Από πίσω όλους έκαν και την πιστοφάντσα, εκείνοι βάρκιζαν, παρακάλνα τη μάνα μου αδελφία πες την πιστοφάντσα με τον και έλεγα έπαρα εγώ το ένα το παιδί να σας εραμθεί, αναλελαιώσει. Φοούσα. Έρθαν από πίσω, είπαμε, ελεκυμπά λέγανε, εσάς μορφά, τα κάρτες είναι. Πάρτε ένα παιδί να σας εραμθεί, άρα τώρα διαβάτε και εσύ. Στάθαμε και από 4-5 ημέρα το κάμε στο σπίτι απάνε και ξέπανε και ο σπίτι, άλλο μίαν θα πήγανε αυτά με σπίτια, θα κάθομαι σε εκεί θα φτάμε, άλλο μίαν ήρθαν τα κορίτσια πέρα και πήγαν τα σιτάρια στο Ταλταπάν. Ήρθαν και πιστοφάνη και όλοι μία μπορεί να θα πάμε. Σκόταμε κατήβαμε αυκά, λάλεσαν μας τον μπουρνό να έλεπε στο στράτο, πως επέγνε, νεβάκτο ένα κραμουνατά και τ' άλλο σε είδα. Και σημαίσαι επέγνε την εσύ και στα δεξιά και στα ζευγάρια. Ωραία Τσάνταρμα. Μετά του φέκει. Μετά του φέκει. Πήγαμε, είναι σε αριστερά, εκείνος πέκλεεν, τέρνεται μόνο καλάς που τον τιμόν, αλλά μόνο εκείνη είναι τον. Και έκλεεν
Και λένε μη φοβάστε, μη φοβάστε και φίλοι να το και λένε μου πάμε να το είδε εκείνο κλαίγω μη φοβάστε. Έκανε μας άρα μέτρησαν και ξέκανε μας, έκανε μας σε έναν άλλο χωριό, έμναμε, άρα ξανά πάλι το ίδιο, σάρεψανε μας, πήγαμε στη μαμάχα του. Στη μαμάχα του εκείνα πολέμανα τουρκικό χωριό, εκεί και εκεί η τρανή εκεί και η μαμάχα του, είναι εκεί. Έκανε μας εκεί, στη μαμάχα του, πήγαμε γκάρχισα. Πήγαμε, κάλεσαμε εγώ το Λίκαλε, άρα την και εγώ και κατέξανα με 5 Τούρκικα, πήγαμε στη Τράνος, είπαμε έτσι και έτσι. Το είπετε. Είπαμε έτσι και έτσι πειράζουνε μας, τυγαρίδες, το πράγμα είναι να το, θα χάνετε μας, παχάστε μας και αν θα χάνετε μας, ας πάμε στο καλόνι μου. Πας μίλαγανε μας αφήνε σας ατζήρι. Πήγαμε, κλώσαμε πάνε και συμπάπιστη. Τι είναι το Παϊπούρτ? Είναι το Παϊπούρτ. Έκανε μας στο Παϊπούρτ. Πάπερτη, καλά είπες. Είναι, έκανε μας εκεί όλο το κάτω. Έσανε 10-12 σπίτια νομίες σκόθα. Έκανε μας εκεί απές, έμναμε να βρω 9 κάδες σε ένα λάχανο, πήγαμε δίκαμε και όρασαμε 9 κάδες λάχανο και ήρθαμε μάιρεψαν. Αυτός ο λάχανο. Ή καλοσυνέστησαν, είχαν άρα είχα. Άρα μάρεψαμε, έφαγαμε, λιμέρτσαμε και ενέπαψανε μας. Το μπουρνόνε σκόθαμε, πήγαμε θα λεπούμε τα Τζιρίμι πάμε. Πήγαμε, σήμερα χαπουρνά, την άλλη ημέρα, θα πάμε εκείνο όλες χαρεμένων. Καλά, αυτά τα ημέρες τη νύχτα που έτσι μας. Σοχάνε πέσω, δεν είναι ο αντάλογο απαρέξετε σόν. Είναι το να βρέχω το να σε αθλήματα τα λόγου, βρέχω τον για το κλωσκούμε σε άλλο το μέρος και άρα έτσι μέναμε. Μέτραναν και βάλανε μας απές και κλείδωναν τούναν το κλείδι. Τον μπουρνόνε, άρα πήγαμε έναν ημέρα σε Αρτζηρίου, σάρεψαν, ένοιξαν τα πόρτα σάρες, έκανε μας απές, έκανε μας... Έφτασετε σε Αρτζηρίου. Άρα έφτασαμε σε Αρτζηρίου. Μετά πόσα ημέρες? 15 εκεί 15, τα μισά πήγαμε ως να πήγαμε στην Πάπερτη και τα μισά πάει ως να πήγαμε σε Αρτζηρίου. Πήγαμε σε Αρτζηρίου, έκανε μας απές, έκανε μας ο Κέλπας. Ήταν ένα σχολείο εκεί, χαλά, μια πόρτα. Κέλπας είναι το χωρίο? Χωρίο να το κάνει είναι. Ρωμαϊκό ήταν και πήγανε χάταν και οι Τουρκάντες σαν αυτούς. Απές συμπάπες ο Αρτζηρίου με το χωρίο, Σουμάς Αρτζηρίου. Ναι, η εκκλησία και όλα είχαν μάσκο σαν έτσι. Πήγαμε εκεί, έμειναμε 2-3 βραδάς, πήγανε τα παιδιά μου με φίδες, πέραν και πήγανε εκεί. Με φίδες? Με φίδες. Με φίδες, έτσι λέγανε έτσι. Το είναι. Είστε Ρωμαίοι, πέραν και πέραν εκεί, στην τράπεζα όταν έσκωσαν τη Ρωμαίοι. Εξορία να Εξορία και με φίδες. Πέρανατς και πήγανε εκεί, πέρανατς και πήγανε παρακάλεσαν το βάλει, είναι έργα τα θέματα, δεν γίνεται. Κάτι πήγαν, φέκανε μας εκεί στο Κέλπας, σε ένα σχολείο να πέσει. Άρα είπαν εκεί θα δείχνε βάρος στην πολιτεία που εκεί θα φτάνει μετά, πήγαινε με το βουνό και είχαμε, κούψαμε και σε γύρευαμε, θάνατος. Από λίγο να μου ενημερώθαν, έρθαν οι πιστόφαν τα αποπείς, εκείνους αποπείς έκαν. Εκείνους εσύρεψαν και γρικό το μέρος που είχαν κάνει εκείνους, απέσυν που φτύγει. Εκείνους πήγανε χάσαν. Εμάς βγήκανε κι απές. Ο Γαβρεηλίδης σας συντραπεζούντα πέψαινε τα ρακία και ένας πάει έργο έλεγαν τον σκόθα στο ποδάρ και πήγανε φαΐ. Ο Γαβρεηλίδης για ο Λαμπριένιδης? Ο Γαβρεηλίδης. Ο Γαβρεηλίδης από συντραπεζούνταν, τα ούζα εκείνους εψενίαν. Και ξέρω ότι ο Λαμπριένιδης πάει έτσι πήγε. Ναι, άμα τότε ο Λαμπριένιδης και τον ο Γαβρεηλίδης και τον. Άρα έκανε μας και απές, έρχουσαν παίρνανε μας και παίρναμε λάχανα τένα και τα άλλα στα παχτσίδες και να φέρναμε και θα φτάνει και φαΐ, θα ουρίνει και έτοιμας φαΐ. Άρα έτσι να σε κούξε με, χάιτε είπε κάθε λόγος. Λέμε, τόσα λέμε από τους έρες, συνέχισα τότε φορά βάχτη. Πόσα χρόνωνες? Θα είμαι 20-25 χρόνια. 25 χρονών με 2 μωρά και σώρα. Όχι, ακόμα σωράκι. Ναι.
Το άντρας που ήταν. Ναι, τότε σε πέθανε. Άντρας συμπά πέθανε σε Αλγυρίου, στο Συμπά Περτίν. Σίτια παίρναμε. Εκείνος ήταν στην τράπεζα και έμαθαν τα δύο παιδιά το φορτούμι και πάω. Το ξέρουν τον Τεσλίμ και έβρεμε. Έρθεν έβρεμε άτος ο Γαβρεηλίδης, γνώριζε τον κύριο με τον φίλος και εγώ και έξερα. Εσέν και να το σεναδουλία στο μαγειρίο, εκείνος παζάτη αίκονη πίνιαν. Άρα δούλευε νοικιακά. Από το βράδυ κάποτε έρχονται στο σπίτι, κάποτε και έρχονται. Όλοι το μιλάτε εμείς ας λέμε κι άπες. Αλλά μίαν έρθεν, πέρανε μας και πήγανε. Τι έλεγα τα μόνο, κρούσον και σε σειρεύω. Αλλά μίαν έρθανε. Το έλεγα και σε. Ναι, έρθανε να παίρνε σας, μάιρευε την επίνε. Αλλά μία λέει Μιχάκη λέει και κάθε μέρα καθάλεγος. Ο άντρας της. Όχι, εκείνος ο γαμπρός. Πώς εντός θα λέει με αυτό στη γαϊδερό. Λέει εσύ λέει από πού είσαι. Λέω είμαι σαν τέτοιο. Από πού γεννιάνησε. Λέω και δεν λέω σε τι γεννιά μου και θα τσέτσα το και εσύ. Και εσύ απόθενησε και θα τσέτσα μου τη γεννιά. Σαν βέβαια απόθενησε. Απόθενησε. Τι θα έκανα, είπα για μου κατασκοτώνει. Είπα είμαι σκεφτόλα. Είπε, γιατί γίνω ο πατέρας στον πρόσωπος και φοβάσαι. Ναι, που εγώ με τον πατέρα σαν τα αδέλφια έτσι εμείς. Και εσύ κρύφκεσαι, ναι. Εγώ και είμαι 60 ώρες και πάμε φορτούμες λάχανα και λέει με τα 60 ώρες έπαρ και τα λάχανα παπάρ και λέω στο σπίτι μου έρεψαν και φάγησαν τα παιδιά. Και ανάγκη με είσαι, πολλά υποστηρίγματα πήγε με το σωστόν εκεί, πολλά υποστηρίγματα. Εγώ λέει και τέρισα σε λέει, μέσα στα κυρουκάς λέει και έριξαν το είχε επί εκείνος και εσύ και κρύψει τον πρόσωπο. Εμείς εμβούμισα στο πάνω έτος, ήταν σκοτώνει μας. Αλλά μια πήγαμε, στάθαμε και κάμπος στον καιρό. Στάθαμε και πήγανε φαγή, δίνανε μας, ρέστησε άντρας και διατρών, έργα τα θάματα, είπεν και γλίτων, Τώρα εκεί τον Αϊκόν αρρώστηκαν και έλεγαν οι ματαβητούς πάντων το αρρώστηκαν, τύφος. Πέθανε έναν άντρας. Εκείνα τα φαγεία. Άπες στο σχολείο ξέρετε. Άπες στο σχολείο ψέσκουσαν τα φαγεία, τι θα πω περωτινία το φαΐ. Και άλλο μία όταν πήγα τέλος άντρας ψυχομάσιο, κάτσα το μωρό στο ένα και πάει. Αλέξια, εσύ έδακα κι ας πω πέρα το φαΐ και έρχομαι, δεν είπε. Πόσα χρόνο είναι τον Αλέξη? Θα ήταν 30-35 χρόνια. Τότε. Αλλά μία λέει... Ο άντρας είσαι. Η άντρας. Ναι. Λέει με... Εσύ λέει θα πας άμα λέει και το σκατό θα έρθεις έβριξε. Εκείνος ισχυρεί την ψήνα του. Ο άμμον κατήβα εκείνος έδεκε την ψήνα του. Έδεκε την ψήνα του, ο παπιά έλεγα τα παιδιά συνεξέλθεν το ένα Αλεξάρστο, δώτε με φαΐν για μάνα σπώ έτσι και έτσι. Δεν έκανε με μα φαΐν και στυλάνε με. Όταν πήγατε σαν εκείνος ετέλειχες. Την πίστης και θα σκόνα τον και πέντε παρασκήνει σήμω. Θέλεις παράς να δεις 70 ώρες και να μπέρνα του. Πήγα στο Γαβρεηλίδηνα έτσι και έτσι παραντώτα αυτό, μη φοβάσαι. Έστειλε και ήρθαν πέρα και πήγαν έθαψαν από και σε έθαψαν να τον τάνα ξέρω, αλλά πέραν τον και πήγαν. Πέραν να τον και πήγανε τη Κερασουνού την εστία, πώς λέγομαι εκείνο, αλετικά πώς λέτε αυτό, τη Κερασουνού το... Ιούλιος. Τότε πέθανε το κορτσόπο μου. Και σε εκείνη το άλλο τη μήνανε πέθανε τα ούροπα. Τα δύο πά. Και ξανεπήγα του στο Γαβρεηλίδη τότε αυτά και εκείνο πέθανε, πέρανε σόλτς αλλά και πρώτα σας είμαι. Εν το κάτω θα σε γολτωθούν πια και τα ποδαρπάς και ξεμάουσαν και πέρα τα λογόπατε και πήγε μακέλσα και πήγα τα φύγε έδαψα την πιτσίκα. Και εκεί στάθαξαν, πέθανε και τ' άλλο, μακέλσα και έδαψα και εκείνο. Πασκύμισε έναν τόπο, το ένα τα κατάλα και τα σκυλία έσυναν και εγώ άλλο να το κεφάλαιο ρικάρα και κατάλα και άρα επιτέλους ρίξαμε στο ποδόπορο, έρθανε κουμουλίασανε, πέραν και πήγαν και θα τη συλλεύνει μας. Θα τη συλλεύνει μας αυτό δηλαδή, θα πολύ... από λιμάνι. Είναι.
Αλλά μία πέραν μας και πήγαν και ρώτησαν μας έτσι όλο τέλος και στέκεται στην πορταγιά και τερώνει μας και πέραν τα λόγματα μου και πήγαινε βάλαν σαν τα κρυβάνια που βάλαν τα και εμείς στέκομαι και καήμοι. Εμείς δεν σύραμε, η Τούρκο. Άρα πήγανε, έκανε μας τα λόγματα μου, φορτσάνε μας, άρα πήγαμε στο σπίτι δεύαμε, πήγαμε άλλο μία τερό με τον Μπουρνό λέγανε, θα σκόνε μας και πάρα, μου πέφτεσε πού θα πάμε. Το να ξέρουμε πού θα πάτε. Μυρολογούμε εκείνο τη βράδυ να μέρος εγκλαιώμε, από αυτά με πάλα, αλλά αυτά με θαυμάματα. Έρθανε τον Μπουρνόν, ελάλεσανε μας απάγγεκα στο χωρί. Πήγε στα τα βιέψεις και θα διβάζουν μας και θα κλώσκουμε στην Πάπερτινγκστα. Θα τα κλώσουμε μαζί. Τώρα δεύαμε και στα τα βιένα μέσα η σκλιάδα κάλο σκλία, ούτε ρουζάκια κάλο σκλία, ρουζάκια κάλο, σκόνομαι τον είναι ρουζάλος. Άρα ξεγάνε μας. Και κάνει τον νεκροταφείο ή εσύ είναι πήγαινε. Εμείς πήγαμε ένα μέρος και έδαψαμε να παρασύζεται τα σκυλία και τα ιτελέα ξεγάνε. Άρα πήγαμε, το έκαμε, να σκοτούμε συνδέανε τον πήγα. Πήγαμε σούμαζαμε στο ίτενο στη μαμάχα τον, πήγαμε ώρα με τη μαμάχα. Κλώστε τον πίσω. Άλλο μία δίνω μάτια ανταρμάς, θα παίρνε τη γεροντίδη την ήφε να συμπινετένταν και δεν κέρταν και είναι δούλευε και σαν μαγεία με εκείνους και παρεσχετισόν το κεφάλα της έξω. Κατάλαβες. Θα παίρνατε ένα σασέρι. Δώδα αυτά. Έκαμε ένα χαλκό σασέρι της, αγά. Και είπαμε δεν εσύ κρατάες το σέρι σπίχτα και μη φοάσαι, μόνο το σέρι να μη ανείς. Και μη φοάσαι, δεν άμπρεξε. Είναι αστολίκα λέγα να την έχει τσακάλα τον ώρα το σύσατο. Και εγώ και εκείνη πώς εντούναμε με τα ράβδι για πασασερέτον. Και λέει να βγουν την γυναίκα τον παντάρτη. Αυτή είναι λέει έναν αντάρτη, δεν μπορούμε μετά τον να φέρουμε τα πέρα. Εγώ στράψα με την ύφη. Εξάμε σωρά καναπάν, είδαμε τη μαμάχα τον, είδαμε τη τρανό σου. Πάτησαμε και βάρκηξαμε ξύνη και ένα στρατός, έρθαν πέραν, μας δεν πάει έτσι παπαδαμένες. Αν λες θα το φεβήριζα ένα τσεκικά κι άλλο μία των Μπουρνών, ξανά τα είχα από πίσω μου, έρχονταν άχα. Και εις τον άλλον έλεγα να το και ο νολίου το ζάρα σε μάτια, τον έξω εγώ, σε έκανε μας έναν ιτεγγές και τα μετρούν μας και άλλο μία πιάσαν και σε μόνο το καλά το, εγώ μακρέσαμε εκείνη. Είπα εγώ είμαι, αλλά μία πήγε, είπε να ρίξει, πώς έτρεψε ένα πρόσωπο, είπε να φταίει. Εφέκανε μας και πήγε κακατήγαμε, θα ρούκουσαμε σε έναν αγρεχωρί εντουρκαντή, θα μένουμε, πώς να λέω, έκανε μας απαλούας, θα έρχομαι σε αρτζηρήμιας, με κλώσανε μας αλλού στράτα, άλλο συμπάπερ την ξιά κατηβάζα μας. Πήγαμε και